Καμπίν γεννηθήκαμε, είχε φτώχεια μεγάλη, δεν είχε λεωφορεία να έρχομαστε στη Λευκοσία και γι' αυτό οι περισσότεροι που είναι ζαχαροπλάστες, διότι τρώαμε χέματα γλυκά. Αντί σφαΐνε τρώαμε γλυκίσματα. Υπήρχαν 5 ζαχαροπλάστες στη Λευκοσία και 5 από το Καμπίν. Αυτοί εσύναν τους δικούς τους, ο καθένας τους συγγενείς του να πούμε, και έπαιρναν τους στη Λευκοσία. Και πολλήναμε αυτή τη στιγμή οι ζαχαροπλάστες στη Λευκοσία, οι περισσότεροι ήταν από το Καμπίν. Από τον Καμπίν για να έρθει στη Λευκοσία έφερε 2 ώρες. Ο δρόμος του τον Καμπίν μέχρι τον Καλό Χροκόν ήταν χωματένος. Μόλις τελειώσα το δημοτικό, ο πατέρας μου είχε 6 παιδιά και ευκήκαμε στη Βιοπάλη. Έφυγα από το Καμπίν του Φαρμαγά σε ηλικία 10 χρόνων. Γιατί το φαγητό ήταν λίγο στο Καμπίν. Ο πατέρας μου ξεκίνησε από μικρή ηλικία και ήρθε κάτω στη Λευκοσία. Ήταν μόλις 11 χρονών. Στην αρχή πήγε σε διάφορα επαγγέλματα και στο τέλος παιδιά κατάληξε στο ζαχαροπλαστείο. Μάθαινε τη δουλειά. Πιάσαμε τη δουλειά γιατί εκείνον καιρό ταΐζαν μας. Έφερνα φαΐν και τρώαμε. Και ήταν το πιο βασικό τούτο. Έτσι την εποχή εκείνη τα εστιατόρια και τα ζαχαροπλαστεία προσφέραν στέγη και φαΐ. Ο νονός μου είχε εργαστήριο παραγωγής υλών για ζαχαροπλάστες. Πήγα στο εργαστήριο του, μετά 2-3 χρόνια κατέληξα να είμαι να μπω σε αυτήν τη δουλειά, ζαχαροπλαστική. Εγώ ήθελα να γίνω γιατρός. Ο πατέρας μου φτωχός, φτωχός, να μου παιδί μου, πού να βρω τα λεφτά να σε σπουδάσω. Έτυχε ο αδερφός του παππού μου, ήταν ο Θωμάς Ζωροπλάστης. Ένας συγγενής αδερφός του γαμπρού μου, ήμουν σε πάνω Ζωροπλάστη στον υπάλληλο του παππού σου. Με αγάπησε όπως το παιδί του και μάλιστα όταν άνοιξα ζαχαροπλαστείο έτσι ήμουν και 100 λίρες. Την απόφαση για να γίνει ζαχαροπλαστείο Άριστον την πήρε ο αδερφός μου Αντώνης, που όταν ήταν μικρός 13-14 χρονών ήρθε στη Λευκοσία και δούλευε στο ζαχαροπλαστείο ΡΕΚ. Όταν δούλεψε 4-5 χρόνια και στο ζαχαροπλαστείο Μοντιάλ περίπου γύρω στα 27-28 χρονών, πήρε την μεγάλη απόφαση να ανοίξει το δικό του ζαχαροπλαστείο, το οποίο πήρε απόφαση να έρθει στη Λεωφόρο Κρήπα Διγενή, τότε μια καινούρια λεωφόρος που ξεκινούσε με καινούρια όνειρα. Ξεκινήσαμε το ζαχαροπλαστείο, μαζί ήταν και ο αδερφός μου ο Βάσος, εγώ, και έγιναν τα εγγένεια του ζαχαροπλαστείου 27 Ιουλίου το 1967. Και πήγα και δούλεψα στο Μοντιάλ. Περίπου άλλα 2 χρόνια και μετά πήγα στο Νούφαρο που έκανα 17 ολόκληρα χρόνια. Το Νούφαρο βασικά ξεκίνησε κάτω στην Ωνασαγόρου. Ο ιδρυτής ήταν ο θείος μου, αδερφός της μητέρας μου. Γύρω στο 1968 μεταφερθήκαν εδώ στον Άγιο Δομέτιο γιατί έτυχε παντρεύτηκε η μητέρα μου τον πατέρα μου που είναι από το Καμπί και τους έδωσαν κάτω τη βιτρίνα, γίνονται η παραγωγή εδώ και πήγαιναν τα γλυκά κάτω. Όταν ήρθε στη Λευκοσία από τη Σκυλούρα, ξεκίνησε στο ζαχαροπλαστείο Χαλέπη. Εκεί έμαθε τη δουλειά και έφυγε, άνοιξε το δικό του και στο δικό του έγινε δάσκαλος τον επόμενο. Ο Σάβας, ο Κωνσταντίνου που είχε τον Νούφαρο, ήταν ένας άνθρωπος πολύ καλός και πολύ φουαρτάς. Έθελε να ανοίξει ζαχαροπλαστείο ο αδερφός μου, λέει μου ένας ικανός ζαχαροπλάστη. Να τον το, εντάξει. Δούλεψαν καμιά δεκαετία και μετά αποφάσισα να ανοίξω δική μου δουλειά και ήρθαμε και ανοίξαμε το ζαχαροπλαστείο. Το ζαχαροπλαστείο Λαπαρτέ το ίδρυσε ο πατέρας μου, ο Βάσος Τσαγκαρίδης. Ασχολήθηκε με τη ζαχαροπλαστική από το 1966 όταν είχε τότε ξεκινήσει το ζαχαροπλαστείο Άριστον μαζί με τον αδερφό του τον Αντώνη τον Τσαγκαρίδη. Μετά από 20 χρόνια περίπου, λόγω κάποιων διαφορών χωρίσαν και αποφάσισε να ιδρύσει το Λαπαρτέ το ζαχαροπλαστείο για να φέρει κάτι επιπρόσθετο νέο στην κυπριακή αγορά. Άνοιξα 65 κατάστημα. Το 1973 έκαμε εταιρεία μαζί με τον κουκιά του Μαραγιώτη τον Φιλιππό. Ήταν την εισβολή. Εμείς πράτταμε με τον Μαραγιώτη και τον Τζερόν 700-800 λίρες, όχι την ημέρα. Οράζαμε την μισή κατά μια πολλά ιστορία. Δηλαδή, αν μιλήσαμε αλλού ένα χρόνο, ήταν να γίνουμε παμπλούτοι.
Το λοιπόν έγινε η ζωή, πιάμε τα ούλα. Πέσαμε στις 10 λίρες, 20 λίρες την ημέρα. Τι να κάνεις, είχαμε οικογένειες, πόνος στρέψεις. Γάλαν, δεν βρίσκαμε αυκά. Πήγα στο κούμενο, παππούλα, έτσι δεν βρίσκω αυκά, εγώ θέλω να κάνω φάρμα να πω. Ναι, για να σώσω, πόσα θέλεις. Ποιος κάλε να τους λέω κατάμια. Έλατε, δηλαδή. Το λοιπόν, πόσα θέλεις, τόσα. Δώσαμε το, έκαμε τις φάρμες, εβγούν στις φάρμες. Ύστερα, δεν βρίσκαμε φράουλες. Γρώσανε 7 σκάλες και βάλαμε φράουλες. Και στις φράουλες. Είχαμε τις κότες, είχαμε τα κόπρια ούλα, εβάλαμε τα από τα ούλα, ήταν γλυκιά και γευστάτα. Έχουν ακόμα δύο αρφόδες μου πιο μεγάλοι, που ήταν ζαχαροπλάστες στον ζαχαροπλαστείο, το Ρεξ, ο άλλη διευθυνσή. Και μετά ακολούθησα εγώ, πήγα φυσικά στο Μοντιάλ χορκανός μας που το είχε, το 1969, πήγα στο Πατησερί Παναγιώτη. Ήταν ζαχαροπλαστείο, ο οποίος ήταν και τούτος χορκανός μας. Μετά από το Ρεξ, έφυγα στο Χαλέπι. Στο Χαλέπι έκανα μέχρι το 1971. Μετά πήγα στο Άριστον, Κοριανός. Και το 1977 ανοίξαμε δικό μας ζαχαροπλαστείο στη Λακατάμια. Είμαστε το μόνο κατάστημα που υπήρχε μέσα στον κύριο δρόμο στη Λακατάμια. Και δουλεύκαμε από το ένα μεσάνυχτο στο άλλο. Μετά, ύστερα το 1978, ανοίξαμε το ζαχαροπλαστείο το Γαρδένια. Και ύστερα πήγα ζαχαροπλάστη στον Ούφαρο για 1 χρόνο και μετά πήγα στο Άριστο για 13 χρόνια. Μετά έφυγα, πήγα φορτηγατή για 3,5 χρόνια και μετά άνοιξα το ζαχαροπλαστείο. Παρόλη την μικρή μου ηλικία, είδα ότι δεν είχα μέλλον σε τον τόπο τότε, το 1977. Έτσι κάποιος φίλος στη Μελβούρνη της Αυστραλίας μου λέει έλα, 21 χρονού παιδί, έμεινα 3 χρόνια στο Χίλτον, ήμουνα ο σεφ του βραδιού και τα αγγλικά μου δεν ήταν καλά, αλλά ήξερα δουλειά. Έκαμε τα όλα στο χέρι και έπαιρνε τα και ψήνεντα και ένα φούρνο λίγο πιο πάνω που είναι η εκκλησία, έβαλε τα πάση στην κεφαλή του από ό,τι μας είπε. Εβάλαμε μία λαμαρίνα έτσι, μία λαμαρίνα που πάνω έτσι, σταυρό, έκαναμε σταυρό και παίρναμε και 3 λαμαρίνες, 4 πας στην κεφαλή μας. Και εγώ είχα ο χάρισμα να κλαίω μια γρήγορα με χέρι. Το λοιπόν, φωνάζαμε χωριάνι, μα έρθει να μας βοηθήσεις, έρχομαι. Και συνάμα έβλεπα και που ήταν λαούλα. Ο Πατησερής είχε ανοίξει ζαχαροπλαστείο εκτός πόλεως στον τόπο που είναι, το Άριστο. Και έτσι έδωσα έξω να βγαίνουν έξω ζαχαροπλαστεία, να βγαίνουν έξω από το κέντρο της πόλης. Και ήρθε και το Ρεξ, δάμε, μετά το 1974. Το 1976 έκαμε τους πρόταση να το αγοράσουν οι αρφούδες μου και έφυγα από το Πατησέρι και ήρθα και εγώ πουδά και αγοράσαμε το ζαχαροπλαστείο 3 αρφούδες. Και πουλήτουν ένα ζαχαροπλαστείο κάτω στην Ωνασαγό και είπαν να το πιάσει συνεταιρικό. Είχαμε το πολλά χρόνια το ζαχαροπλαστείο κοινό, που το 1955. Τις φασαρίες ήταν τζαμί ο παπάς. Είχαμε ένα μικρό εργαστήριο τζαμί ο παπάς μου και δούλευκε με πολλούς συναδέλφους που υπάρχουν ακόμα ως τώρα. Ήταν τζαμί και μάθαση. Μετά ήρθε τούτη η ευκαιρία πάνω στο υφιστάμενο ζαχαροπλαστείο που είμαστε. Ήταν ανοιχτό το 1971. Και συνεχίσαμε. Τα ζαχαροπλαστεία τότε δουλεύανε την πουτυρόκρεμα σαν κρέμα και την κρέμα την πατησερή. Γύρω στο 1979-80 ξεκινήσαμε να δουλεύουμε την κρέμα, τη φρέσκα κρέμα, η οποία έβγαινε από ήταν η ζωική κρέμα που έβγαινε από το αγελαδινό γάλα. Τότε κάναμε πρωτοπορία μεγάλη και έγινε η φρέσκα η σοκολατίνα, φρέσκα κρέμα και η σοκολάτα μπίτερ, η οποία γινόταν μια ανάμειξη και είναι ακόμα αυτή τη στιγμή το υπαριθμό 1 σοκολατένιο γλυκό της Κύπρου. Να έχεις μια πόρτα μόνο του ζαχαροπλαστείου δεν με ικανοποιούσε. Και κατάληξα στο συμπέρασμα να κάνω μπισκότα. Είδα ότι στις καφετέριες της Μελβούρνης δεν υπήρχαν μπισκότα με τον καφέ σου να σου φέρουν κάτι να πει και σιγά σιγά ξεκίνησα το House of Biscuits, το οποίο από το 2002-2001 μέχρι το 2009 πούλησα το μετά και ήρθα στην Κύπρο.
Το γλυκό μου πήγαινε παραπάνω, ήταν η σοκολατίνα η γκανάζ των τότε καιρών. Τώρα οι σημερινοί δεν καταλάβουν. Τρώνε κάτι που είναι γλυκό, απλώς δεν το νιώθουν όπως το νιώθαμε εμείς να φάεις πακλαβάνι γαλατοπόρικο τον τότε καιρό με την κρέμα πράγματι τη φρέσκα. Τώρα είναι όλα διαφορετικά. Το νούφαρο είναι ακουστό για τον γκανάζ, για τη σοκολατίνα, για την κρέμα, για το γαλατοπόρικο, τούτα τα κλασικά. Κάποια από τα γλυκά που θυμάμαι ξεχωρίζω ήταν η σαρλότα, η μπουτίνκα, τα γαλατοπούρεκα, σοκολατίνα. Το special μας είναι το γαλατοπούρεκο και η σοκολατίνα η γκανάζ που τα φτιάχναμε εδώ και 50-60 χρόνια. Ήταν πολύ ωραία, πολύ μυρωδάτα τα πράγματα που κάναμε εμείς. Τη σήμερα ημέρα έγευσαν, αλλά για εμάς τους παλιούς ήταν που βεν, σαν να είμαστε πολύ αρέσκουν. Σοκολατίνα με φρέσκα κρέμα, κάμναν πάρα πολλές και ο κόσμος έμαθε με την fresh cream, τη σοκολάτα, έπιανε και άλλα γλυκίσματα και τούρτες διάφορα. Το σπεσιαλιτέ μας ήταν το μιλφέι, ο παπάς, ο ράμπαπας. Κίνα ήταν τα παραδοσιακά. Τα πρώτα γλυκά που έκαναμε είναι χτύπου κοκ και εκλέρ. Τα παλιά τα γλυκίσματα δεν χάνουν ποτέ τους. Τα φρέσκα έρχονται, φεύγουν. Τώρα ήρθε το Ντουμπάι που είναι τρέλα με αυτήν τη σοκολάτα. Τα γλυκά της τότε εποχής υπήρχαν τα λεγόμενα φιλαρικά αυτά που είναι από εδώ, τα οποία δεν χρειάζονταν ψυγεία, διότι δεν είχαμε ψυγεία τον τότε καιρό. Σιγά σιγά ξεκινήσαμε με τις κρέμες και παραπάνω λόγω του ότι είναι παραδοσιακή η κρέμα, συνεχίζει και μέχρι σήμερα να έχει τον πρώτο λόγο η κρέμα. Όταν έκανα εγώ ζαχαροπλαστείο να πούμε και άρκεψα τα παγωτά, λέω χρώμα δεν θα βάλω καθόλου μέσα. Και άρκεψα, γνήσια παγωτά μου, αλλά ήταν πολύ μυρωδάτα οι φράουλες. Τρώεις φράουλα τώρα και αν δεν δίνουν τα μάτια σου να δεις να που τρώεις. Το σπεσιαλιτέ μας ήταν το γαλατοπούρεκο του Μοντιάλ. Και επίσης είμαστε πολλά ξακουστοί στα αλμυρά μας. Και επίσης η φλαούνα μας στο Πάσχα είναι number one. Οι μεγάλοι μαστόροι εκρύβαν τις συνταγές. Έπρεπε να πάει ο μάστρος να τα ζυγίσει, να τα νεκατώσει, να μην δει κανένας. Δουλειά που δεν έχει τελειώμα. Δεν έχει σαν τις άλλες δουλειές που να μπεις η ώρα 4 τέλειωσα όλα, να σκολάσω από έσω. Τούτη δεν τελειώνει με καμιά δύναμη, που είσαι να με δουλεύεις. Δύσκολη δουλειά, πολλές ώρες, πάρα πολλές ώρες, κουράζομαι, αλλά μου άρεσε. Εξακολουθώ να βαστώ με τον καμπίν. Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή πάω στο καμπίν και επιστρέφω Κυριακή το βράδυ. Τον Αύγουστο ένα μήνα το βγάζω στο καμπίν.